ΗΠΑ εννοείται ότι έχουν μεγάλα συμφέροντα στην περιοχή, έχουν στρατηγικούς συμμάχους στην περιοχή, είναι η Τουρκία, είναι το Ιράν, είναι η Τουρκία, το Ισραήλ, η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ, χώρες όπως τούτες, όπου διατηρεί στρατιωτικές βάσεις με τις οποίες έχει εμπορικούς δεσμούς, οικονομικούς δεσμούς, ενεργειακούς δεσμούς και ούτω καθεξής, και θέλει εννοείται να διατηρήσει την παρουσία της στην περιοχή για να μπορεί να εκμεταλλεύει τούτα όλα τα πράγματα, και εννοείται και τα διάφορα συμφέροντα που απορρέουν που τα πετρέλαια, αλλά και την ανοικοδόμηση των χωρών τούτων στην περιοχή μετά τους πολέμους που συμβαίνουν. Και με τούτο εννοώ ότι μετά από κάποιες συγκρούσεις, μετά από κάποιον πόλεμο, όπως ήταν στη Λιβύη, όπως ήταν στο Ιράκ το 2003, τώρα στην Ιεμένη και στη Συρία, αμέσως μετά, όταν τελείωσε ο πολέμος, μπαίνουν μέσα διάφορες εταιρείες για να αναλαμβάνουν συμβόλαια για να ξαναστήσουν τις χώρες που την αρχή. Την υποδομή τους, τα κτίρια τους, τα νοσοκομεία τους, τα σχολεία τους κτλ. Και τούτα τα συμβόλαια, λόγω της επιρροής που έχουν οι ΗΠΑ και άλλες δυτικές δυνάμεις στην περιοχή, πάνε τις περισσότερες φορές σε εξωτερικές πολυεθνικές της Δύσης. Τώρα τα ρωσικά συμφέροντα είναι πολλά σημαντικά στην περιοχή, διότι καθορίζουν και σε μεγάλο βαθμό το πώς εξελίσσεται η κατάσταση των τελευταίων περίπου χρόνων. Η Ρωσία έχει μια βάση ναυτική στη Λατάκια, η οποία είναι από το ψυχρό πόλεμο. Είχε και μια άλλη, στην Ταρτούς, όχι στη Λατάκια. Στη Λατάκια είχε μια αεροπορική βάση, την οποία προσπαθεί να αποκτήσει πάλι τον έλεγχο της, και να υποκατέβασε τα στρατεύματα της όταν πρόσφατα μπήκε στη Συρία, και προσπαθεί να αναδιασφαλίσει την έξοδο της, όπως λέμε, στις θερμές θάλασσες, στη Μεσόγειο, εφόσον παρόλο που έχει το άνοιγμα του Βοσπόρου και τα στενά των Δαρδανελίων για να μπαίνει στη Μεσόγειο μέσω και του Αιγαίου, υπάρχει το πρόβλημα με την Τουρκία. Η Τουρκία, λόγω της συνθήκης του Μοντρέ, δικαιούται να ελέγχει τα στενά και κάποτε ελέγχει τα αυθαίρετα, βάζοντας δικούς της κανόνες που ενισχύουν στη συνθήκη και κάνουν τη ζωή των Ρώσων δύσκολη βασικά, τόσο στα εμπορικά τα πλοία όσο και στα στρατιωτικά. Έτσι, η έξοδος της θερμές θάλασσας είναι μια πολλά βασική παράμετρο στην ρωσική στρατηγική στην περιοχή, αλλά και παρακάτω, διότι χωρίς ναυτική δύναμη και χωρίς την δυνατότητα να μπορείς να μετακινήσεις τις δυνάμεις σου και να τις πάρεις παρακάτω, η επιρροή σου η παγκόσμια περιορίζεται στην περιφέρεια σου.